Δυτική Αιγιάλη Αχαΐας. Βόλτα στην κατάφυτη όχθη του ποταμού Φοίνικα. Τοποθεσία Παπα-Νικολού. Πολύ κοντά στα χωριά Δαμακίνη, Σαλμενίκο, Μυρόβρηση και τον οικισμό Άγιοι Θεόδωροι. Μια περιοχή ιδιαίτερου κάλους γεμάτη νερά και καλλιέργειες. Ένας παραδοσιακός νερόμυλος αξιοποιούσε επί χρόνια τη δύναμη του άφθονου τρεχούμενου νερού. Και σε ελάχιστη απόσταση ξεκίνησαν ήδη οι χωματουργικές εργασίες για τον νέο χιτά της Αχαΐας, οι οποίες θα επεκταθούν ακόμα και προς τις όχθες του ποταμού. Χωρίς καν να έχει γίνει υδρογεολογική μελέτη από την περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας και με μια μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων γεμάτη ψεύδι, εκχερσώθηκε ήδη από τον εργολάβο το 1/3 περίπου της έκτασης που προορίζεται για το χιτά. Ο χώρος του χιτά διασχίζεται από υδατόρεμα που δημιουργείται από τον υπερκείμενο καταράχτη. Αυτό το ρέμα που κατά καιρούς κατεβάζει μεγάλες ποσότητες νερού προσπαθούν μέρες να μπαζώσουν. Τα νερά όμως αναβλύζουν από παντού. Είναι βέβαιο ότι ένα ελαστικό δοχείο με σκουπίδια, τοποθετημένο πάνω σε πηγές και ρέμα, κάτω από καταράχτη και πάνω από ένα ποτάμι, κάτι τέτοιο θα είναι ο χιτά Παπα-Νικολού, δεν θα αντέξει. Ήδη γλυκό νερό έχει φτάσει στην επιφάνεια σε τουλάχιστον 2 σημεία των επιχωματώσεων. Το έγκλημα προφανές. Κι όμως ο νόμος ορίζει ρητά. Απαγορεύεται χιτά κοντά σε νερά. Πόσο μάλλον πάνω σε νερά. Πού πάει αυτό το νερό? Από εκεί και κάτω υπάρχουν πάνω από 10 γεωτρήσεις που παρέχουν πόσιμο νερό στα περισσότερα από τα γειτονικά χωριά. Και βέβαια, με αυτό ποτίζονται πολλά στρέμματα σημαντικών καλλιεργειών της περιοχής. Το ποτάμι, μετά από 8 περίπου χιλιόμετρα, καταλήγει στις κοντινές παραλίες του Κορινθιακού. Η ευρύτερη περιοχή καταστρέφεται για πολιτικά και οικονομικά συμφέροντα. Και μάλιστα με τη συνεχή προστασία που παρέχει η ελληνική αστυνομία στους εργολάβους, τρομοκρατώντας την τοπική κοινωνία. Ούτε νόμος, ούτε λογική.